Σε ένα κέντρο τοκετού συναντάμε την γυναικοκεντρική ή και μεοκεντρική προσέγγιση, δηλαδή μπαίνει η γυναίκα και η οικογένεια στο επίκεντρο, γίνεται λήψη αποφάσεων από κοινού, δηλαδή υπάρχει μια ενδυνάμωση της γυναίκας και η πλέον κατάλληλη προετοιμασία για τον ρόλο της ως μητέρα και οικογένεια ύστερα. Υπάρχει μια ανάδειξη της υγείας και της φυσιολογίας, δηλαδή σε σχέση με το γιατροκεντρικό μοντέλο όπου προσπαθούμε να βρούμε και να καταπολεμήσουμε παθολογίες, εκεί αναγνωρίζουμε, ενθαρρύνουμε και προστατεύουμε ό,τι είναι υγιές. Στα κέντρα τοκετού οι γυναίκες πάνε όταν εγκαθίσταται ο ενεργός τοκετός, επιλέγουν ένα δωμάτιο που τα περισσότερα έχουν πισίνα, έχουν μία ή δύο μες που είναι συνεχόμενα μαζί τους, περιφέρονται ελεύθερα όπως τους το επιτάσσει το σώμα τους, τρώνε, πίνουν, κοιμούνται, περνούν χρόνο με τον σύντροφο ή τη σύντροφό τους και όπου νιώσουν την ανάγκη εκείνη τη στιγμή θα γεννήσουν έχοντας παρούσες και δύο μαίες. Δηλαδή είναι τόσο φυσιολογικό που δεν μπορώ να το περιγράψω καν με πιο φανταχτερούς όρους.